Η μέρα ξεκινάει με καφέ και γρήγορα για πακετάρισμα. Έχουμε σήμερα να στείλουμε έναν παπαγάλο, έναν μονόκερο, έναν 4 και ένα 2. Αυτό θα μπορούσε να ήταν και τίτλος από έργο του Ιονέσκο. Φύγαμε για ταχυδρομείο. Πέσαμε σε ποτηλιάρισμα. Γιώμη. Επιστροφή στο σπίτι για να στείλουμε τα voucher στις πελάτισσες.